Καλησπέρα Σάκη. Καλησπέρα παιδιά. Θα μας πεις 2 λόγια για το project? Βεβαίως, ναι. Το project αποτελείται, όπως βλέπετε, από ένα Ford Cortina του 1944. Είναι μετατροπή σε Sierra όλο εξωτερικά. Το body kit αποτελείται από ράγες τρένου, τις οποίες τις τοποθετήσαμε με πολύ καλή διάταξη. Οι ζάντες είναι δεκάρες από τρέιλερ για να έχουμε καλύτερη πρόσφυση. Φοράμε 162 λάστιχο με 30 προφίλ. Και γενικότερα από θέμα πρόσφυση είμαστε πολύ καλά στο θέμα ελαστικών. Στο τομέα της ανάλυσης χτίσαμε μέσα, καλουπώσαμε και ρίξαμε έτσι με το κολόνα και σίδερα. Και τώρα το αμάξι είναι τραπέζι. Γιατί μου φοράει κάτι πόδια από τραπέζι της γιαγιάς μου, το οποίο ρίχνω το πουδάκι και το πήρα εδώ και το έκανα για ανάρτηση και είμαστε και πολύ πολύ ευχαριστημένοι. Αλλά ο τομέας ο οποίος έχουμε υπερεύει αυτούς είναι στο χώρο του κινητήρα, όπως μπορείτε να δείτε. Κάνει ένα zoom το χώρο του κινητήρα. Κανένα πάλι εδώ. Φτάνει. Κανένα. Ο κινητήρας αποτελείται από ένα σκαραβαίο το 1962. Το έχουμε ελαφρώσει βολάν. Είναι boxer. Έχουμε ελαφρώσει βολάν και στρόφαλο. Έχουμε βάλει γέλες από ξύλο για ακόμα περισσότερο ελάφρωμα. Πισούνια δεν βάλαμε, το καταργήσαμε. Βέβαια χρησιμοποίησαμε μια τεράστια τουρμπίνα από ένα τρισδιατευθυνόμενο Kyosho. Έχουμε αγγίξει την τρομακτική ισχύ των 22 ύπων. Είναι πολλά τα άλογα. Θα μάξει ακόμα κάποια πράγματα για να αποδώσει τα μέγιστα. Δεν καίει βενζίνη πλέον. Κατουράμε στο τυπόζητο και είμαστε. Απ' να πούμε μια μπύρα πιο πριν. Βέβαια, τι άλλο τώρα θέλω να σας πω. Όλες οι γνώσεις είναι από PVC. Είναι ό,τι καλύτερο κυκλοφορεί. Ό,τι καλύτερο κυκλοφορεί μετά τις ανοξίδωτες και τις αλουμινίου. Επίσης, τι άλλο έχουμε εδώ πέρα. Αυτά γενικότερα από την κινητήρα. Αλλά εκεί επίσης και ένας τομέας ο οποίος έχουμε εξελίξει ιδιαίτερα είναι το εσωτερικό του αυτοκινήτου. Πάρε λίγο. Πάρε λίγο το εσωτερικό. Το πες. Έχουμε δημιουργήσει ένα αόρατο σπρέι το οποίο εξαφανίζει τα πίσω καθίσματα. Ώστε όταν χρειαστεί να βάλουμε κάποιον αγώνα να μην λύσε δέσε, ρίχνουμε και γεια σας. Θέλω να μου πεις την πρώτη σου εμπειρία στα Driftwars. Η πρώτη μου εμπειρία, τι μου θύμισες τώρα. Η πρώτη μου εμπειρία είναι όταν έτρεχα εγώ με το αυτοκίνητο πριν βάλω αυτό το δυνατό μοτέρ. Είχα ένα απλό από ποδήλατο. Είχαμε βάλει μεγάλα γρανάζια και είχαμε πολύ καλή μετάδοση τότε. Βέβαια, το θυμάμαι ότι το αυτοκίνητο πήγαινε για τα δεδομένα της εποχής εκείνης, πήγαινε το αυτοκίνητο πολύ καλά. Γενικότερα τώρα θυμάμαι έτσι μια καλή κόντρα τότε που είχαμε στην πίστα. Είχε φτιάξει, θυμάμαι, τι μου θύμισε, η γιαγιά μου είχε ένα ποδήλατο, αυτά τα μεγάρα, και το δίπλωνε η γιαγιά να πούμε, και μου την έλεγε ρε μπάμια, ξέρω εγώ, πού πας, ξέρω εγώ. Και πήγαινα με τη γιαγιά μου, είχαμε μια κόντρα, ξέρω εγώ, αλλά τελευταία στροφή κάπου το έχωσε η γιαγιά να πούμε, γιατί τρέμει λίγο και το το χέρι. Περνάω, της τυχόν άσχημα και πήρα την νίκη. Δεν το παραδέχτηκε ακόμα, δεν το παραδεχτεί. Θα έχουμε τη ρευάνση γιατί τώρα είναι στο νοσοκομείο, έχει λίγο με το ζάχαρο και κάτι τέτοια, αλλά πήγα να το τρέξουμε. Και τώρα με τον καινούριο του κινητήρα, τις προάλλες είχα πάει εδώ σε μια πίστα που έχει ένα χωράφι και είναι για ανομάλου, αλλά δεν έχει σημασία. Βάλαμε το αυτοκίνητο μέσα στην πίστα, πολύ ικανοποιημένοι. Το αμάξι σπινιάρισε μισή πρώτη και εντάξει, δηλαδή πάθαμε σοκ. Ήταν πολύ. Ξέρεις, δεν το περιμέναμε αυτό το πράγμα. Καταλαβαίνω. Δεν το περιμέναμε να συμβεί. Βέβαια, τώρα θα κοιτάξω λίγο να ανεβάσω τον κόφτη γιατί χτυπάω πολύ γρήγορα κόφτη. Επειδή είναι πολύ ψηλά ο κόφτης μου, είναι στις 1900 με 2000 στροφές και χτυπάει. Θέλω να το πάω στις 250 για να είμαστε λίγο να είμαστε μισθουροποί. Γιατί αλλαγή σε αλλαγή κάπου την ψιλοχάνει να πούμε. Θα τοποθετήσουμε και ένα kit nitro. Εκεί θα εκτοξευθεί υποδύναμη από τα 22 άλογα και θα εκτοξευθεί στα 24 σίγουρα. Δηλαδή δεν υπάρχει περίπτωση, είναι στάνταρ αυτό. Και μετά το υπόλοιπο τώρα είναι, λέω κάποια στιγμή να ξυλώσω τις λαμαρίνες και να του φέρω και το σασί για ελάφρωμα. Ούτε παραπλήρωση τίποτα. Αυτά. Ευχαριστούμε πολύ. Τίποτα παιδιά, ό,τι θέλετε.